Καλημέρα, βρίσκομαι στο κέντρο της Αθήνας. Και τι κάνω στο κέντρο της Αθήνας? Ήρθα στη Ferry Scanner για να πάρουμε τα εισιτήρια για τον επόμενο προορισμό. Πάμε! Μόλις παραλάβουμε τα εισιτήριά μας και είμαστε έτοιμοι για το νέο μας ταξίδι. Φύγαμε! Θα είμαστε 3 μέρες εδώ, σε αυτό το όμορφο νησί των Δωδεκανήσων. Στα χαρτιά στα Δωδεκάνησα, γιατί από ό,τι βλέπετε είναι πιο πολύ κυκλαδίτικης ομορφιάς, με τους ανεμόμελους, το βενετσιάνικο κάστρο. Μένουμε ακριβώς απέναντι από το κάστρο, στο Καλίχωρον, με μια εκπληκτική θέα προς τη χώρα. Κάτω είναι το λιμάνι της Αστυπάλαιας, τώρα πλέον έχει μεταφερθεί από την πίσω πλευρά. Και σήμερα θα εξερευνήσουμε λίγο άγωνη γραμμή, λίγο χωματόδρομο, ώστε να περιμένω την ελευθερία για να εξερευνήσουμε μαζί τα πιο έτσι famous spots αυτού του τόπου. Η Αστυπάλαια ήταν στη λίστα μου από το περασμένο καλοκαίρι και όχι άδικα. Στο χάρτη μοιάζει με πεταλούδα. Αν και νησί των Δωδεκανήσων, έχει έντονη την άβρα των κυκλάδων, με λευκά σπιτάκια, ανεμόμυλους, εκλεκτό φαγητό, φανταστικές παραλίες για όλα τα γούστα και φυσικά υπέροχα σημαία για χαλαρωτικό κοκτέιλ στο κάστρο του νησιού. Μείνετε συντονισμένοι γιατί το ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Το Πάνορμο, Κολπίσκο, σε ένα από τα φυσικά λιμάνια εδώ στην Αστυπάλαια. Ήρθα πιο πολύ σε αυτή την πλευρά για να τη δω έτσι και να τη δείξω και σε εσάς. Άγρια ομορφιά, ωστόσο είναι αρκετά επικίνδυνος ο δρόμος, είναι χωματόδρομος, δηλαδή δεν είναι τόσο προσβάσιμο για τον μέσο επισκέπτη, να το πω έτσι πιο απλά. Αυτή είναι η άγρια ομορφιά του Αιγαίου που σας έλεγα πριν. Εκεί είναι η νήσος Κατσαργέλη, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, στο βάθος, με ωραίες απομακρυσμένες παραλίες. Όλη αυτή η διαδρομή μέχρι τον Πάνορμο δεν είναι εύκολα προσβάσιμη για έναν μέσο επισκέπτη, έτσι. Είναι για αυτούς που αναζητούν κάτι ήρεμο, ήσυχο, γαλήνιο, να πάνε να ράξουν, να μην υπάρχει ψυχή. Ναι, στην Αστυπάλαια θα βρουν τέτοιες παραλίες. Έχω διασχίσει όλο το χωματόδρομο σχεδόν, από την κάτω μεριά με το παπί. Τουλάχιστον ήρθε η ανταμοιβή από αυτή εδώ την παραλία. Καμινάκια, πεντακάθαρα νερά, μπλε. Κάνουμε βουτιά, κρύα τα νερά, δροσερά, πεντακάθαρα όμως. Αυτά την παραλία Καμινάκια. Άλλη μια παραλία με beach bar, αλλά έτσι χωματόδρομος μέχρι να φτάσουμε. Είναι η παραλία Βάτσες.
ένας πειρατής vlogger στην Αστυπάλαια. Σήμερα η μέρα είναι πάρα πολύ έτσι περιπετειώδης. Είδα στο χάρτη ότι παίζει και ένα σπήλο εδώ πιο πάνω. Δυστυχώς όμως δεν έχω δυνάμεις, η αέρα έχω ταλαιπωρηθεί, οπότε να επιστρέψω στη χώρα για ξεκούραση. Ερχόμενος δηλαδή έβλεπα σε διάφορες παραλιούλες ανθρώπους να κολυμπούν και να κοιτούν προς το κάστρο και τη χώρα. Πιστεύω ένα τέτοιο κολύμπι σε μία από τις παραλίες που κοιτούν προς τη χώρα και το κάστρο σε αποζημιώνει και σε ξεκουράζει. Δεν το έχω κάνει ακόμη, αλλά είπα ότι ζήλεψα ερχόμενος βλέποντας τους υπόλοιπους. Βόλτα στη χώρα της Αστυπάλαιας. Οκ. Πώς είναι, πώς σου φαίνεται? Εντάξει. Πολύ όμορφη είναι. Από τις ομορφότερες που έχω δει. Εσύ? Ναι, συμφωνώ. Πάρα πολύ ωραία. Η χώρα, ενωμένη σχεδόν με το λιμάνι, αποτελεί για πολλούς την ομορφότερη πρωτεύουσα στο Αιγαίο. Στην κορυφή της χώρας δεσπόζει το βενετσιάνικο κάστρο των Γκουερίνι, κτισμένο με την παραδοσιακή τοπική σκούρα πέτρα και περιτριχιριζόμενο από τα άσπρα σπιτάκια, δημιουργούν ένα τοπίο άλλης εποχής για τον επισκέπτη. Η αρχιτεκτονική της ιδιαίτερη και θα σε γοητεύσει. Απ' τη μία τα κάτασπρα σπίτια με τα μπλε παράθυρα που παραπέμπουν στις Κυκλάδες, και απ' την άλλη τα ξύλινα μπαλκόνια και οι ξύλινες εξωτερικές σκάλες, χαρακτηριστικά της αρχιτεκτονικής των Δωδεκανήσων. Αποδεικνύει ότι η Αστυπάλαια είναι η γέφυρα που ενώνει τις Κυκλάδες και τα Δωδεκάνησα, συνδυάζοντας στοιχεία και από τα δύο νησιωτικά συμπλέγματα, κάνοντάς τη ξεχωριστή και μοναδική. Καλώς ήρθατε στο κάστρο της Αστυπάλαιας. Και το κάστρο βρίσκεται το 1413 από τον Τζιοβάνι Γκουερίνι. Έλαβε την Αστυπάλαια ως φέουδο από τον ενετό Δούκα της Νάξου, ο οποίος έκανε κουμάντο σε όλες τις Κυκλάδες. Ο Γκουερίνι ήρθε εδώ, αναγκάστηκε, απίκησε στην Αστυπάλαια, καθώς το νησί είχε ερημωθεί από επιδρομή των Τούρκων. Τον κόσμο λένε ότι τον έφερε από την Τίνο και τη Μύκονο. Το κάστρο δημιουργήθηκε για να φυλάει τους κατοίκους από επιδρομές πειρατών. Έχει 3 εκκλησίες μέσα. Πάμε να τις δούμε. Η εκκλησία αυτή που δεσπόζει στην είσοδο από το κάστρο είναι της Παναγίας του Κάστρου. Αυτή εκεί του Αγίου Γεωργίου, και από την πίσω πλευρά είναι η Μητρόπολη εδώ του νησιού και το κύριο λατρευτικό κέντρο που είναι η Παναγία η Πορταρίτισσα, που λένε ότι ίσως είναι και η ομορφότερη των Δωδεκανήσων. Και αυτή είναι η Παναγία η Πορταρίτισσα. Όντως είναι πάρα πολύ όμορφη εκκλησία με αυτό το γαλάζιο τρούλο με φώτο το Αιγαίο. Μου αρέσει αυτά που έχουν γύρω-γύρω, που είναι σκαλισμένα. Όντως πολύ όμορφη. Και εδώ είναι η Μητρόπολη. Πολύ ωραία είναι. Και το καμπαναριό, Λοιπόν, Ελευθερία. Καλά, πες μου. Ποια είναι η άποψή σου για τη χώρα? Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί το κάθε σπίτι είναι ξεχωριστό και βλέπεις ότι ο κάθε ιδιοκτήτης έχει βάλει το προσωπικό του στοιχείο και το έχει στολίσει έτσι που έχει γίνει μοναδικό. Οπότε δεν χορταίνεις να κοιτάς δεξιά και αριστερά, γιατί βλέπεις... Ισχύει. Βλέπεις ότι ο καθένας έχει βάλει τη δική του προσωπικότητα, και αν και είναι όλα άσπρα, όλα λευκά, βαμμένα, το χρώμα στα κουφώματα, το τι έχουν κρεμάσει,
μια λεπτομέρεια στο δάπεδο, στο ένα ψηφιδωτό. Το κάνει ξεχωριστό. Βαθμός. Είναι πάρα πολύ ωραία, εσύ. Εγώ 10 θα έβαζα. 10, Μπράβο. Από τις πιο ωραίες. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Ελευθερία. Ξέρω, γιατί είσαι σκληρή παίκτρια. Όχι, αφού είναι πάρα πολύ. Δεν είναι ότι ήταν ωραία, είναι ότι και είναι γιατί την έχουμε προσέξει. Ναι. Λοιπόν, τι θα φάμε σήμερα, φίλε μου? Υπάρχει ντόπιο κατσικάκι κλέφτικο. Όταν λες κλέφτικο, Κλέφτικο είναι στην ουσία είναι το κατσίκι στο φούρνο 5 με 6 ώρες μαγειρεμένο. Και ναι, είναι λιώνει στο στόμα κυριολεκτικά. Με πατάτες στο φούρνο και αυτές, φέτα και σερβίρονται στη λαδόκολλα. Εγώ θα πάρω ένα. Ναι, αυτό μας έρχεται ένα. Πάντως δεν περίμενα θα πάρεις και εσύ κλέφτικο. Ναι, και 4 φορές πάνω να κάνω διαφορετικό από σένα. Το δικό μου είναι χάρη και το δικό σου είναι τέλειο. Άρα από εδώ και πέρα το πρέπει να το κάνεις εσύ. Σωστή επιλογή. Κοίτα, και ψαρόσουπα μου άρεσε. Απλά το στομάχι μου δεν Ναι. Και εγώ ήμουν κοντά για ψαρόσουπα, αλλά θέλω κάτι να με τσιτώσει. Αύριο. Του λένε ο χάρτης της αστυπάλαιας. Και πώς τη λένε την αστυπάλαια? Η πεταλούδα του Αιγαίου. Ναι. Εδώ στο στενό είναι 100 μέτρα η απόσταση που χωρίζει την έξω πλευρά με τη μέση πλευρά. Αυτό συνδέεται αυτό το Ναι, κομμάτι. ένα στενό 100 μέτρα είναι. Στενάκι. Πολύ ωραία. Και παραλία το στενό, θα πάμε αύριο. Πολύ ωραία να είναι. Ναι. Η χώρα ανήκει στην έξω πλευρά. Εγώ σήμερα κινήθηκα εδώ Ελευθερία. Πήγα Πάνορμο, Ναι. κατέβηκα, ξανά πίσω και επέστρεψα. Εδώ έχει σπηλιά. Νεγρού και δεν τη βρήκα. Ελπίζω άμα βρω χρόνο να πάω να ρωτήσω κάποιον να πάω μαζί. Δεν τη βρήκα. Τη σπηλιά. Δεν τη βρήκα. Δεν ήταν σηματοδοτημένη κάπου. Εδώ είναι το βαθύ, ψηλά, το οποίο είναι άλλος ένας έτσι παραθαλάσσιος οικισμός με λιμανάκι φυσικό. Που θα δούμε αν έχουμε χρόνο να πάμε και εκεί. Ναι. Γενικότερα όμως η περιοχή γύρω από τη χώρα είναι πάρα πολύ όμορφη. Ωραίο φαίνεται. Γεια σας. Καλό καλοκαίρι. Γεια σου. Καλό καλοκαίρι. Επιδόρπιο. Πορτοκαλόπιτα με σοκολάτα, ναι. Σούπερ. Δυστυχώς το καλοκαίρι έχει πάρα πολύ κόσμο εννοείται, οπότε δεν μπορείς να εξερευνήσεις σωστά. Γι' αυτό ένας σωστός εξερευνητής που σέβεται τον εαυτό του ξυπνά νωρίς το πρωί με την αυγή και είναι ολομόναχος. Σήμερα δεν φυσάει τόσο πολύ, είναι καλύτερα. Είναι πρωί, είναι 6,5 ώρα. Το φως μόλις άχνο φαίνεται στις πλαγιές και από κάτω με εδώ ακριβώς είναι το λιβάδι. Είναι ο οικισμός κοντά από τη χώρα, 2 λεπτά, στο οποίο είναι η παραλιακή της χώρας, έτσι το έχω στο μυαλό μου, με ταβερνάκια στην παραλία, καφετέριες, μια όμορφη πλάζ για μπανάκια, αλλά οι πιο ωραίες θεωρώ πλάζ είναι αυτές εκεί απέναντι, που είναι απέναντι από το κάστρο της χώρας και όπως έλεγα και χθες, αξίζει. Σήμερα θα πάμε να κάνουμε βουτιά για να απολαύσουμε και εμείς κολυμπώντας τη θέα της χώρας με το βενετσιάνικο κάστρο. Εδώ είμαστε στο στενό που λένε, από κάτω είναι η παραλία στενό. Δεύτερη ωραία παραλία, Πάρα πολύ όμορφη. Και εδώ είναι το πιο... Εξού και η παραλία στενό ναι, είπες, γιατί είναι 100 μέτρα στεριάς και είναι το σημείο που ενώνει μέσα με την έξω πλευρά. Δηλαδή από εδώ έχει θάλασσα και από Ναι, εκεί ναι. επίσης. Και ένα κλεισάκι στη μέση. Εκεί που είναι το πιο στενό σημείο. Λάδι το νερό. Του ζήλεψε τώρα αυτός εκεί. Πάμε μέχρι εκεί, μέχρι το κλεισάκι. Γιατί? Για να δούμε και από την άλλη πλευρά τα νερά. Εκεί. Παραλία Πλάκες. Από εδώ είναι το μονοπατάκι και φτάνει στις Πλάκες. Έτοιμοι?
Εκεί στο βάθος είναι η παραλία. Τα λίμνη είναι. Και θα έχει και ωραίο βυθό εδώ. Τα κατάφερες, μπράβο. Σούπερ. Ωραία για βουτιά. Αυτό είναι το μπλε ακροτήρι. Λάθος, το μπλε λιμανάκι. Έτσι μια όμορφη μικρή καβατζούλα, μια όμορφη μικρή πλάζ. Ωστόσο αφού είναι μικρή, μαζεύει με λίγο κόσμο, μαζεύεται ο κόσμος, οπότε δεν θα κάνουμε εκεί μπανάκι. Πίσω είναι ο οικισμός Ανάληψη και εδώ είναι η παραλία της Μαλτέζας. Εδώ γενικότερα ήταν ορμητήριο πειρατών. Η λαϊκή παράδοση λέει ότι νησιά πίσω μας έβρισκε καταφύγιο ο ξακουστός πειρατής Μπαρβαρόσα, αυτός ο καλός άνθρωπος που έκαψε το μισό Αιγαίο. Το σχήμα της αστιπάλαιας, που είναι σαν πεταλούδα γεμάτο από ακροτήρια και παραλίες, το έκανε να είναι ορμητήριο πειρατών και να βρίσκουν εδώ καταφύγιο πάρα πολλοί πειρατές της εποχής. Την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο τουρκικός στόλος ερχόταν μία φορά το χρόνο στο Αιγαίο για να εισπράξει τους φόρους. Τα έπαιρναν και έφευγαν. Από εκεί και πέρα οι άνθρωποι έπρεπε να αντιμετωπίσουν την πειρατεία μόνοι τους. Γι' αυτό το λόγο δημιουργούσαν κάστρα όπως εδώ στην αστιπάλαια, ώστε σε πιθανές επιδρομές να οχυρωθούν εκεί για να μπορούν να επιζήσουν από την πειρατεία. Αυτό είναι το ψηφιδωτό. Πολύ εντυπωσιακό, Έκτο αιώνα. Έκτος αιώνας, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ναι, θα το δω και μετά, αλλά όμορφο, Είναι πολύ όμορφο και είναι λίγο κρίμα που είναι έτσι παρατημένο βέβαια. Στο έλεος του καιρού. Ναι. Δεν είναι φοβερό το ότι αυτό είναι το έκτο αιώνα τώρα που μετά Χριστόν. Ναι. Δηλαδή μετά πριν 1400 χρόνια κάποιοι άνθρωποι πέτρα έφτιαξαν αυτό το ψηφιδωτό. Και σε πάρα πολύ ωραία θέση, Κοίτα. Ισχύει. Αυτά τα ταβερνάκια στο πουθενά είναι τα καλύτερα. Ελπίζουμε να μας αποζημιώσει άγριο τοπίο, άγρια ομορφιά μέχρι να φτάσουμε εδώ, και είναι αρκετά μεγάλο το κομμάτι εδώ το βαθύ. Ηρεμία. Ωραίο χνούδι έχει. Έφαγε σήμερα. Από τις 5 και 20 είμαστε στο πόδι. Λοιπόν, εδώ τα πράγματα είναι όλα self-service. Θα πάρω να σου πω κάτι. Έλα, διάλεξε εσύ το μενού μας για σήμερα. Άντε, γεια μας. Λοιπόν, θα συμφωνήσεις ότι σε αυτό το ταβερνάκι είναι η παλιά Ελλάδα. Πολύ παλιά. Πολύ παλιά Ελλάδα. Δηλαδή που η κυρία μας είπε ότι εδώ λέει, δεν είναι ταβέρνα επιχείρηση, είναι το σπίτι μας, λέει. Έχουμε την κουζίνα μας, τις μπουγάδες πίσω μας και είναι self-service, όπως είδατε. Στο πας μέσα, ετοιμάζει κοπέο γυναίκα και τα φέρνει. Ναι, είναι πολύ ωραία. Συνηγιά σας. Γεια σας. Γεια σας. Για τα ψάρια
Τι ψάρια είναι Ελευθερία? Είναι μπαρμπουνάκι αυτό το πορτοκάλι και ο σχάρος. Σχάρος και μπαρμπουνάκι, λοιπόν. Φάγαμε. Ήπιαμε. Τώρα. Σούπερ το ψαράκι. Να έρθετε. Εδώ είναι πολύ ωραία, έτσι απομονωμένα. Οικογενειακά, ναι. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα, θα πάμε Ελευθερία να κάνουμε το μπάνιο το οποίο έχω φανταστεί. Τι ώρα είναι? 3:30. Εντάξει, τι ώρα θα φτάσουμε? Δεν ξέρω. Μια ωρίτσα. Κάτι τις 5 θα είμαστε παραλία. Μ' αρέσει. Θα πάρουμε για ένα καφεδάκι. Εννοείται. Νομίζω θα είναι από τις ομορφότερες βουτιές του ταξιδιού. Πάμε. Τώρα ήρθε η ώρα για την καλύτερη βουτιά. Ωραίο μπανάκι. Πολύ ωραίο μπανάκι. Πολύ ωραία θέα. Εντάξει, είναι από τα must do. Ναι. Must do, είναι αστιπάλαια. Ναι. Μπανάκι με θέα. Είναι δίπλα στη χώρα και αξίζει πάρα πολύ. Είμαστε Summer Edition. Μέσα στη χώρα. Πολύ summer. Πώς λέγεται το μαγαζί εδώ, Απάνεμο νομίζω, έτσι. Ναι, Απάνεμο. Παραδοσιακό καφενείο μέσα στη χώρα, στα στενάκια. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία και εδώ. Και τι θα πάρουμε? Λαχτορό, κάτι σε τσίπουρο, ρακί, κάτι τέτοιο. Θα πάμε έτσι. Θα τσιμπήσουμε και κάτι. Ναι, ξεροσφύρι δεν γίνεται. Αυτό. Στην υγειά σας. Έχουμε πολλά γέννηση. Το πίνουμε το ποτηράκι μας. Ω, βαρύ μου το έκανες. Δεν θα πίνεις και πολύ. Δεν είναι για να πίνεις και πολύ. Αυτά. Είμαστε στο λιμάνι στο Γυαλό. Πίσω μας η χώρα, από πάνω το κάστρο δεν φαίνεται. Και είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε πανιά και να σαλπάρουμε. Καλά, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Θα ζήσουμε ωραία εμπειρία, πιστεύω. Ελευθερία, σου αρέσει? Είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Είναι πάρα Θα πέσουμε, έτσι. Ναι. Εννοείται. Πάρα πολύ ωραία τα μυρά. Πρώτη βουτιά στον κόκκινο βράχο ή κόκκινο γκρεμό. Στη σχισμή που δημιουργείται έδιναν τορπιλάκα το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο ώστε να μην γίνονται αντιληπτοί από τα ραντάρ της εποχής. Το αποδεικνύουν άλλωστε και οι δέστες που υπάρχουν ακόμη στους βράχους. Λοιπόν, Πολύ ωραία είναι. άξιζε. Κοίτα τι ωραία, πάμε προς τα εκεί. Πω! Τι λες τώρα, ρε εσύ? Εντάξει. Δεν υπάρχει το τοπίο. Εντάξει. Τοπίο. Φοβερό. Τώρα παίρνουμε το ζελεδάκι μας. Αλλά αξίζει να περάσεις στη σχισμή που έχει από εδώ πέρα και να μπεις μέσα. Ναι.
Αυτό και τα νερά είναι φανταστικά, αλλά και αν περάσεις είναι ακόμα πιο ωραίο. Πάμε ένα mini tour. Όχι, μετά από Άλλη ομορφιά εδώ. τόσες φορές και να Επόμενη στάση το νησί Κουτσομίτης, η Καραϊβική της Αστυπάλαιας. Πεντακάθαρα τυρκουάζ νερά, παρθένο μέρος, χωρίς καμιά ανθρώπινη επέμβαση, απλά μοναδικό. Και μετά τη βουτιά, μια παγωμένη. Τη δροσιά του να έχετε. Παραλία Κουνούπα. Γιατί λένε Κουνούπα? Κουνούπι. ναι, για να πάμε πιο κοντά γιατί δεν Μπορεί. Μπορεί να ισχύει και αυτό. Λοιπόν, είναι δύο νησάκια τα οποία ενώνονται μια παραλία στη μέση και θα κάνουμε μια στάση εδώ, θα βγούμε έξω, έχει και μπιτσόμπαρο βλέπω. Τρομερή εμπειρία. Πολύ ωραία περνάμε. Καλοκαιρινή εμπειρία. Ελάτε. Δεύτερη απόβαση. Παραλία Κουνούπα. Ναι, όλο το τοπίο. Και έχει παραλία πίσω μας και παραλία μπροστά μας. Α, εντάξει, από εδώ δεν είναι τόσο ωραία. Η από εκεί πλευρά είναι ωραία. Η από εδώ είναι η ωραία πλευρά. Από εδώ είναι ωραία, από εκεί δεν είναι ωραία. Μέχρι στιγμής έχουν από τα καλύτερα από την όλη εμπειρία. Η πιο ωραία μέρα του ταξιδιού είναι. Δηλαδή, παιδιά, όποιος έρθει στην Πάλαια, νομίζω πρέπει να το κάνει. Είναι στα must do, οπωσδήποτε. Δηλαδή, θα νιώσετε έτσι μια οικογενειακή ατμόσφαιρα και γενικότερα πέρα από αυτό είναι φανταστικό. Πολύ ωραία τοπία, ειδικά η Σπηλιά, η πρώτη, κάτι μοναδικό, η δεύτερη παραλία και εδώ η Κουνούπα, το μπιτσόμπαρο δυνατό. Μ' αρέσουν αυτά έτσι τα... Θα ήθελα κάποια στιγμή να κάνω κι εγώ ένα έτσι το μαράκι. Ναι, και να είσαι εγώ ξεσυφωτάδο με το παρεό σου. Με το παρεό μου έτσι. Πολύ ωραία είναι. Συνεχίζουμε. Τώρα έχουμε μετά δείπνο μέσα στο σκάφος και επιστροφή. Σήμερα είμαστε βασικά τελευταίες ώρες στο νησί, το βράδυ φεύγουμε. Εντυπώσεις από το νησί, εντάξει, δεν θα κάνουμε τον επίλογο τώρα, αλλά άλλο ένα, δεν θα κάνουμε τον επίλογο τώρα, σωστό. Το λαδερό μαλλού που μου έλεγε η κοπέλα. Ναι. Ώρα για φαΐ. Γεια σας! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι να έχετε. Βρες την στα πράσινα ψυγεία. Και έβαλα πολύ αντιλιακό. Αυτός είναι ο Γολγοθάς. Από το γυαλό για τη χώρα. Πάμε με τα πόδια. Εύκολη διαδρομή γενικά. Πολύ κοντά είναι, ναι. Αν δεν έχεις ξυπνήσει από τις 5 το πρωί δηλαδή,
Το κάνεις. Ποιος ξύπνησε από τις 5? 5,5. 6 φύγαμε από το σπίτι, 6 και κάτι. Αυτά να ξυπνήσαμε. Εσύ, 6 παρά. Κοντά τώρα, εντάξει. Εσύ. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή να κάνουμε την ανασκόπηση του ταξιδιού από την Αστυπάλαια. Ναι, είμαστε στην πίσω πλευρά από το κάστρο, με θέα το λιμάνι και την μέσα πλευρά της Αστυπάλαιας. Ο αέρας ξαναξεκίνησε, ευτυχώς μετά την κουραζιέρα. Ναι, όσο είμαστε στην κουραζιέρα ήταν μια χαρά. Λοιπόν, για πες Ελευθερία, τι έχεις να θυμάσαι από αυτό το ταξίδι, τι θα σου μείνει στην Αστυπάλαια? Νομίζω σημαντική μέρα. Οι παραλίες που είδαμε. Strongly recommended. Ναι, strongly recommended. Και η χώρα. Η χώρα Ναι, της. και εμένα. Η χώρα της, δηλαδή εγώ Η αλήθεια είναι ότι η χώρα σου βγάζει μια ωραία ενέργεια. πιστεύω ότι πρέπει να αφιερώσει πάρα πολλές ώρες στη χώρα. Να το Στις απολαύσεις. παραλίες δίπλα στη χώρα και να πάρεις το καραβάκι από το λιμάνι κάτω και να πας στις γονισίδες. Ναι, δηλαδή οι παραλίες που είδαμε σήμερα δεν έχουν καμία σχέση με καμία παραλία Όλα τα νερά είναι του πολύ νησιού. χωρά. Πεντακάθαρα. Απλά λέω θέμα χρωμάτων. Ναι, αλλά από θέμα χρωμάτων τα νερά εκεί είναι και το πολύ ωραίο Κοτσιβάρ. Ναι. Φοβερό. Τα νερά εκεί ήταν φανταστικά, εγώ αυτό το δίπλα την χώρα, πολύ χώρα. Ναι. Παραλίες δίπλα στη χώρα και τις ορκωτισίδες με καραβάκι. Αυτό που κατάλαβα εγώ, που συμπέρανα από την Αστυπάλαια, είναι ότι μπορείς να έρθεις στο νησί και να μην νοικιάσεις μεταφορικό. Ναι. Δηλαδή, αν βρεις ένα δωμάτιο ή στο γυαλό ή στη χώρα ή στο λιβάδι, αυτά τα τρία μπορείς να τα περπατήσεις. Δεν έχουν τρομερές αποστάσεις μεταξύ τους και μπορείς να πας σε αυτές τις παραλίες που βλέπουν τη χώρα με τα πόδια. Οπότε κάνεις και την κρουαζιέρα από το γυαλό και χωρίς να νοικιάσεις μεταφορικό μέσο, είσαι κούμπλε, γιατί στην ουσία και οι άλλες παραλίες δεν είναι ότι θα χάσει το top. Και ενδεχομένως οι πλάκες που είναι μια ωραία παραλία και είναι μια ωραία Είναι παραλία. φοβερά οι παραλίες πλάκες. Ωραία, μπορεί να πάρεις. Μπορεί να πάρεις το λεωφορείο. Ναι, το λεωφορείο για να πας. Ακριβώς. Μπορεί να πάρεις ποδηλατάκι. Ναι, οι πλάκες ήταν όντως κάτι διαφορετικό και ωραίο, αλλά ένας που δεν έχει πολλά χρήματα ή θέλει να έρθει με τα πόδια του, που λέει ο λόγος, μπορεί να έρθει στην πάλα, να μείνει κάπου ή στο λιβάδι ή στο γυαλό ή στη χώρα Ναι. και να κυκλοφορήσει με τα πόδια τριγύρω. Είναι φοβερά. Δηλαδή, ναι, είναι ένα τέτοιο νησί που δεν χρειάζεται μεταφορικό. Ναι. Κάνεις τη δουλειά σου και με ποδήλατο βασικά. Ναι, ούτε άγχη, αποστάσεις, Ναι, τίποτα. Η χώρα και οι παραλίες δίπλα στη χώρα. Οι οποίες είναι έτσι που όπου και να κολυμπήσεις τη βλέπεις. Ακριβώς. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτά λοιπόν από την Αστυπάλαια. Όσοι δεν το έχουν κάνει σε αυτό το ταξίδι, το έχω πει καθόλου, βλέπεις. Να κάνουν εγγραφή στο κανάλι, like και ένα comment αν θέλουν να σχολιάσουν σχετικά με αυτά που... Να συμπληρώσω αυτό το σημείο. Ναι. Και κοινοποίηση αν σας άρεσε πια τόσο πολύ το βίντεο μου. Αυτά. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές. Σκεφτόμαστε θετικά, πάντα θετικά. Αυτά. Bye.